Λοιπόν, παιδιά, από ό,τι είδαμε στα σχόλια χθες, νομίζω ότι νίκησε η Κανέλα. Με κάποια άτομα, ο Μιχάλης ο Καρδούλιας, ο Μανώλης ο Μουσελής και ο Φράνκο Κατσοτούρχης μας είπαν να φάμε Κανέλα, οπότε ξέρετε. Και μετά είναι και τα άδαρα. Δεν πειράζει, εντάξει. Κάτσε μαλάκα κάποια να τα βάλουμε. Και μεγάλη κουταλιά, δεν λέτε. Μαλάκα άμα πεθάνουμε θα σας γαμίσω. Ρε τόσο. Πιο πολύ. Δεν γαμίσω. Περίμενα. Εντάξει, περίμενα. Κοιτάξτε. Ω μαλάκι, θα πεθάνουμε σήμερα. Ποιος το έγραψε αυτό ρε? Ποιο πίσω ρε. Ποιος το έγραψε? Α, Λοιπόν, το γράψανε ο Μιχάλης ο Καρδούλιας. Το είπα ρε. Εδώ πέρα είναι Τα η είπα, πουτάνα. Θα σε γαμίσω μαλάκα. έλα, πιες την κανέλα σου και μην πολύ μιλάς. Ω μαλάκα. Έλα μαλάκα. Τελείωνε. Καλά είναι ρε. Μαλάκα δεν σε δω. Ρε, πηγαίνετε πιο Βάλε πίσω κι άλλο. ρε, πιο Βάλε και πίσω. σημαίνει. Θα βάλουμε κι άλλο, για να μην λέτε. Πιο πίσω. Πιο πίσω. Μαλάκα. Πιο πίσω, πιο πίσω. Πάμε. 3, 2, Ένα. 1. Μαλάκα, καίει. Μαλάκα, πώς είναι έτσι? Μαλάκα. Δεν είναι μόνο αυτά ρε. Ο πρώτος επιβίωσε. Μαλάκες, μην το κάνετε ποτέ. Ο πρώτος επιβίωσε με τον ζόρι. Ο δεύτερος παλεύει ακόμα. Μαλάκες. Ρε φέρ. Θα έρθει το νερό ρε μαλάκα. Κάμω την κανέλα μου καμώ. Πάμε στην επόμενη. Σκάσει. Μαλάκα της πουτάνας έγινε εδώ. Λοιπόν, σκάσει. Τι κάνουμε τώρα? Μαλάκα υπολογιστής ρε. Τα αυγά, τα αυγά. Ω, Oh fuck. θα σας γαμίσω ρε. Τα αυγά, τα Το αυγά. κοτονόρι θα γαμίσω. Τα Μαλάκα αυγά. πλάκα φαίνεται ωραία. Αυγά με ποτήρι, αυτό που λέει. Πω. Θα τα πιείτε. Λοιπόν, ναι ρε. Θα τα πιείτε καλά. Έλα. Η Λάουρα τους είπε να βάλουμε ένα ποτήρι κέτσαπ, αυγό και πολύ πιπέρι και να κατέψετε το και πιείτε το. Οκ. Μαλάκα θα πεθάνω. Μαλάκα λαιμός μου. Για τη ζωή μου, νόμιζα είναι σκαγιά να λες. Γαμιές. Και νερό μέσα ρε. Είναι και νερό μέσα. Βάλε, πρώτα ρε μαλάκα τα άλλα. Α, Πρώτα ναι, τα άλλα. ναι. Περίμενε, είπε κέτσαπ. Μαλάκες, αυτή είναι πολύ ωραία κέτσαπ. Και πολύ καυτερή επίσης. Μαλάκα πολύ δεν άρεσε. Τι είπε? Αυγό. Μαλάκα, δεν μπορώ να το βάλω. Γαμώ το σεφ μου πάνω. Αυγό, ρε πάνω κάνω τα όλα. Και τι άλλο? Και πολύ πιπέρι. Και πολύ πιπέρι. Μαλάκες γαμιέστε. Εντάξει. Κάτσε. Μαλάκα το έβαλες τώρα. Σίγουρα πάνω. Περίμενε. Λοιπόν, Και πιπέρι. μαλάκα δεν έχω βάλει ακόμα νερό, λέω και εγώ γιατί είναι έτσι. Περίμενα να το πάμε πιο κοντά. Μαλάκα το γάμισα. Το γάμισα. Εντάξει. Το γάμισα. Δείτε. Πηγαίνετε πιο πίσω. Μαλάκες, Ένα νερό δείτε βάλε. εδώ, δείτε εδώ. Δείτε. Πιο πίσω, μαλάκι, πιο πίσω. Ρε, Δεν χωρίς. κάνετε μου καπέλα, ρε. Θα το πιούμε. Ναι. Ω Και μαλάκα. να το καταπιείτε Και μην το κιόλας. πετάξω κάτω το ποτήρι μαλάκα. Πιο πίσω, μαλάκι, πιο πίσω. Δεν κάνετε το δώσω. Δώσε. Α, ανακάτεψε. Δείτε μαλάκι σε ένα χρώμα.
Να δω, να δω. Πορτογαλά. Μαλάκα. Δείξε εδώ στην κάμερα. Πιο πέρα, ρε μαλάκα. Μαλάκα δες πως είναι. Κάτσε να δοκιμάσω λίγο. Μαλάκι θα πεθάνουμε ρε. Εντάξει δεν λέει τίποτα. άμα Πάμε, δεν θέλει. θα πάμε από έφραγο. Δες εδώ! Έλα ρε. Μαλάκα! Έλα. Γαμιέται το σύμπαν. Γαμιέστε εσείς. Μαλάκα η κανέλα μου έχει κάτι στο λαιμό ρε. Πιο Και πίσω. εμένα. Έλα Ώρα να πάνε κάτω. Τρία. Ρε πιο πίσω ρε. Πιο Όλο πίσω. ρε μαλάκα. Όλο, Ναι. πιο πίσω. Έλα. Βίβα. 3, Βίβα. 2, 1. Όχι πάνω μου, σε γάμισα. Έλα μπορείς Γιώργο. Από τη υγεία της δεύτερης αποστολή. Έλα δοκίμασε το είσαι μαλάκα και μετά πέλα. Δεν είμαι εγώ μαλάκες που είπε να το κάνει. Μαλάκες. Πήγα και ξέρασα. Τα γαμίσα όλα. Δεν πίνεται με τίποτα. Μαλάκα δες εγώ πως έχω ακόμα και ήδη ξέρασα. Γιώργο μακριά από μένα τι σε γαμίσω. Καλά είναι. Πάμε στην Τότε επόμενη, ποιο το στην επόμενη. υπόλοιπο. Στην επόμενη ρε. Πιες λίγο από μένα. Ω μαλάκα μου νίτα. Μαλάκα εσύ πιες. Εγώ έκανα την πρόκληση. Εσάς το έπανα. Κάνε λίγο καθαρή. Περίμενε, τι άλλο. Φίλοι. Πιες κι άλλο μαλάκα. Άντε. Εγώ πιο πώς. Το σφήνος πρέπει να το πιω όλο. Λέω το πιο... Εγώ δεν μπορώ να πιω άλλο. Μαλάκα. Έλα, Μαλάκα μην ξέρει αυτό μέσα. Κάνε το ρε Αυγό μαλάκα. λέγεται μαλάκα. Έλα. Αυγό λέγεται. Για να δούμε τώρα και τον καθαρή. Ξέρεις πιο πολύ να πιεις και αυγό μαλάκα. Εγώ πιω και αυγό γι' αυτό ξέρασα. Μιχάλη, γαμώ το Και εγώ καντήλι. ήπια. Γαμώ το καντήλι. Έλα τελείωνε. Ωραία. Εντάξει. Σου αρέσει βλέπω μαλάκα. Το άφησε το ίσιο. Έλα πάμε στην επόμενη. Περίμενε boys. αυτό. Εντάξει, όποιος θα είμαστε. Το κόψουμε. Δεν κολλάμε πουθενά. Λοιπόν. Μαλάκα δες τα μάτια μου πως γίνανε ρε. Ω μαλάκα. Γαμιέται το σύμπαν. Ναι ρε. Μαλάκα κάτσε να σκουπίσουμε τα κουτάλια. Γιατί έχουμε το αρθροπιπέδ. Α, μαλάκα. Μαλάκα. Α, θα κάνουμε και το, θα κάνουμε και την οδοντόκρεμα και πάνω το τέτοιο. Και τα δύο μαζί. Τι, όχι. Μαλάκα και το τσίλι και τα φρύδια μας. Oh fuck. Εντάξει, άλλα πάμε. Λοιπόν, ποιος το διάβασε. Λοιπόν, για αυτή την πρόκληση θα κάνουμε δύο μαζί. Λοιπόν, Δύο μαζί προκλήσεις. γιατί είναι 15 λεπτές. Ο Μιχάλης Κάλυμνος είπε οδοντόκρεμα στα φρύδια όμως για ένα 15 λεπτό. Και τι άλλο είπαμε? Α, και το τσίλι. Και η Ειρήνη, Τσίλι, και η μέσα στο στόμα. η Ειρήνη Καρδούλια από ΚΟ είπε να φάμε καυτερές πιπεριές χωρίς να πιω νερό για 10 λεπτά. Δύναμη καρδούλια. Δεν έχουμε καυτές πιπεριές, αλλά έχουμε τσίλι, το ίδιο είναι. Σε σκόνη. Και χειρότερο. Περίμενε, πρώτα βάζουμε Πρώτα την τεθίδη. Αν και κάτι μου ξέχασα να πω. Χαρά μου, κάποια μέρα θα μου το πληρώσεις αυτό. Μαλάκα να κάνουμε μονόφρυδο. Μόνο. Θα κάνω μονόφρυδο. Μαλάκα. Γιώργο, και γίνα μέσα εδώ. Ναι, σου είμαι. Είσαι το ράμπο είναι. Βάλε κανονικά, μην το πλώνεις πολύ. Βάλτε μπόλι και μπόλι. Πόσο έχω βάλει ρε μαλάκα. Το μισό είναι πάρει στο κούτελο, ρε μαλάκα. Αλήθεια. Α, ναι, ναι. Ναι, να το. Μαλάκα, Πετάρις δεν είναι σου. καλός. Εδώ μία μάικα, γύρνα μία. Περίμενε. Ας πείσαν τα Είσαι φρύδια σας. μαλάκης. Πω ρε φίλε. Μαλάκα όλος έχω γίνει εγώ. Αυτός έχει κάνει Δείτε την εδώ. πατέλα, την έχει κάνει με το τόκρεμα. Μαλάκα καίει γρήγορα. Τι το τόκρεμα είναι. Δεν ξέρω. Ω, μαλάκα. Σε Μαλάκα, μέχρι εδώ έρχεται. εδώ. Colgate. Μέντα είναι. Colgate. Μέντα μαλάκα και καίει μέντα. Γαμιές.
Έλα, τελειώνουμε. Μαλάκα, είσαι Μιτζή. Και τι είπανε? Και Ένα τσίλι. τσίλι. Μια γερή κουταλιά τσίλι. Όπου δεν φαίνεται. Εδώ πέρα γράφει τσίλι. Πω μαλάκα καίνε τα μάτια μου. Όντως. Γίνονται στην κάμερα να δούμε τι γράφει τσίλι. Εδώ. Εδώ. Τσίλι. Το έδειξε ρε. Αλλά και τρώμε πολύ τέτοιο. Έχω τελεία κανονική. Πηγαίνετε πιο πίσω και δεν με κάνετε πολύ καπέλο πάλι. Τσίλι. Πιο πίσω. Και για 10 λεπτά θα πιούμε νερό. Ναι. Μάλλον. Ωραία φίλε. Αλλά κακέι. Αλλά και γρήγορα κάντε. Περίμενε. Ω μαλάκα καίνε τα φρύδια μου. Μάγκες από τώρα μετρά χρόνος για τα φρύδια. Έχει περάσει 1 λεπτό κιόλας. Ω μαλάκα. Πάμε. Πάμε. Πιο πίσω, πιο πίσω. Οδοντόκρεμα και τσίλι. Πιο Θα πίσω. θυμηθείτε μουνιά. Λουκατάρι πιο πίσω θα μας καγιάσει. Πάμε. Δεν το έκανα ψυχό μαλάκα πάμε. Μαλάκα κέι. Μπάσταρδε. Όλο. Μπάσταρδε γάμω την πουτάνα σου. Είδα για 10 λεπτά. Μαλάκα καίνε και τα φρύδια μου. Μου με πήγε το βάλει. Μπήκε στα ροδούλια μου. Πήγαινε μαλάκα από εδώ. Ω μαλάκα. Ω. Και τώρα για πόσο θα το έχουμε αυτό. Μαλάκα καίει. Τι θα κάνουμε τώρα. Μαλάκα καίει πολύ. Έχουν περάσει 2 λεπτά. Εδώ. Εδώ, μαλάκα. Δεν βάζεις τα μάτια σου, τόσο. Έλα μαλάκα που το έβαλα. Νερό πήγαινε ρίξε, νερό. Μαλάκες μες στα μάτια μου μπήκε. Ω μαλάκες. Δείτε τα μάτια μου που σκοκυρίσανε. Ο Κατάρι έλα. Μαλάκα. Το νερό που είναι καίει. Μωρή πάπια. Και εσύ θα μου το πληρώσεις μια μέρα. Μαλάκα. Ο Λουκατάρης είναι ακόμα στην τουαλέτα. Έλα βρε μαλάκα. Άντε καμίσου. Μαλάκα. Μαλάκα μου έρχεται να ξεράσω ρε. Έλα, τι λέμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ τον Μιχάλη Καρδούλια, τον Μανώλη τον Μουσελή, τη Λάουρα τους, Συγγνώμη, τους ευχαριστείς, αντί να πας να τους πεις να πάνε να μυθούνε. τον Μιχάλη Κάλυμνο, τον Μανώλη Καλόμηρο, τον Φραν Κατστούρκη και την Ειρήνη Καρδούλια και τον Θέμιλη Καλόμηρο. Λοιπόν, μαλάκες, γαμιέστε όλοι, στον κόλο σας. Ίδιο ράζι, motherfuckers.